η φιλοσοφία του ήταν να πείσει τα νέα ζευγάρια, δίνοντας το επίδομα του τρίτου παιδιού, το οποίο ήταν πολύ αυξημένο εν σχέση με το πολυτεχνικό, για 3 χρόνια μάλιστα, να κάνει το τρίτο παιδί. Περαιτέρω, με το επίδομα για την πολυτεχνή μητέρα και τη σύνταξη, να κάνει και ένα 4ο παιδί. Το Συμβούλιο το 1997, η τότε κυβέρνηση Σιμίτη έβαλε όρια εισοδήματος για αυτό το πράγμα. Να τα χορηγεί αυτά με όρια εισοδήματος. Ήρθε λοιπόν το Συμβούλιο Επικρατείας και είπε ότι εν ώψη της διατάξεως του άρθρου 21 παράγραφος 2 του Συντάγματος, τότε δεν υπήρχε η παράγραφος 5 που μπήκε το 2001, δεν μπορεί να τίθεται εισοδηματικά όρια για τη χορήγηση αυτών των επιδομάτων, διότι είναι κίνητρα και ως κίνητρα δόθηκαν. Δεν δόθηκαν τα επιδόματα αυτά για να ενισχύσουμε κάποιους που δεν είχαν στον ήλιο μοίρα ή να τους βοηθήσουμε κάποιους να επιβιώσουν ή να βοηθήσουμε αυτούς που κατοικούν στα θυμαράκια. Δεν είχε αυτό το σκοπό αυτό το επίδομα. Δεν έχει καμία σχέση το επίδομα αυτό που δόθηκε ούτε με τα προνοιακά ούτε με τα οικογενειακά επιδόματα. Αυτό έλεγε η εισηγητική έκθεση, αυτό έχουν πει δεκάδες αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας μέχρι σήμερα. Αυτό έχει πει και η Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής σε ό,τι αφορά τα πολυτεχνικά επιδόματα. Τώρα τι θα πούμε, ότι θέλουμε παιδιά μόνο από αυτούς που έχουν ελάχιστα εισοδήματα, που ουσιαστικά δεν μπορούν για να τα βγάλουν πέρα, ή θέλουμε και από αυτούς οι οποίοι κάπως μπορούν να τα βγάλουν πέρα για να τα αναθρέψουν για τις προκοπές σε αυτά τα παιδιά. Λοιπόν, δηλαδή τι θα κερδίσουμε, γιατί ακούω και το παραμύθι, παίρνει η Μενεγάκη το επίδομα. Αν η Μενεγάκη δεν είναι σε θέση να υπερασπίσει τον εαυτόν της, είναι άξια της τύχης της με αυτά που της λένε. Διότι όφελε να πει, το κράτος αναγνώρισε ότι έκανα 3 παιδιά και μου έδωσε αυτό το επίδομα. Όσο μικρό είναι, τι θα το παίρνω. Όποια έχει τα κότσια να κάνει 3ο και 4ο παιδί. Όποια έχει τα κότσια να κάνει. Αυτό δεν θέλουμε ως κράτος, ως έθνος, τι θέλουμε. Τι θέλουμε, να κάνουν παιδιά. Θυμάμαι το 1997 το Φώτη τον Κουβέλη, όταν τον είχαμε δει με τα όρια εισοδήματος, η απάντησή του ήταν να το παίρνουν οι πάντες, γιατί αυτοί άμα κάνουν οι πλούσιοι που έχουν και είναι η ελίτ της ελληνικής κοινωνίας, δίνει το παράδειγμα ότι κάνει πολλά παιδιά, θα ακολουθήσει και κανένας άλλος. Συνεπώς δεν έχει κανένα νόημα αυτό το όριο εισοδήματος. Και να πω και κάτι, πως αυτό με τη ρύθμιση του νομοσχεδίου βάζουμε το ίδιο όριο εισοδήματος για αυτόν που έχει 3 παιδιά και για αυτόν που έχει 13. Καμία αλλαγή. Για αυτόν που έχει 13 και για αυτόν που έχει 3 είναι το ίδιο. Τουλάχιστον ο προηγούμενος υπουργός, ο κύριος Λοβέρδος, είχε την πρόνοια στη συζήτηση στη Βουλή, εκεί στις αντεγκλήσεις με τον Ροντούλη τότε, να πει ότι για το 4ο παιδί είναι 5.000 επιπλέον και για κάθε ένα παιδί επιπλέον πάνω από 5.000. Εδώ δεν υπάρχει τέτοιου είδους ευαισθησία από τον Υπουργό των Οικονομικών για να κάνει αυτή την αλλαγή. Λοιπόν, συνεπώς δεν είμαστε κάθετοι για να μπουν όρια εισοδήματος σε οποιαδήποτε περίπτωση, αν θέλουμε να αποκτήσουμε παιδιά. Εντάξει, άμα δεν θέλουμε, και να πω και κάτι άλλο. Δώσαμε ως κράτος, ως πολιτεία, αυτά τα κίνητρα για να κάνει ένα 3ο και ένα 4ο παιδί. Με παίρνει μια πολίτεκνη και αυτό είναι πραγματικό. Με όνομα και μου λέει, πρόεδρε, εγώ έκανα το 4ο παιδί γιατί ήθελα να πάρω αυτό το επίδομα και όταν ήμουν στα Γερατιά να έχω έστω και 100 ευρώ να παίρνω και τη σύνταξη. Είχαμε και ένα φορολόγητο κάπως της προκοπής. Τώρα αυτά μας τα παίρνουν πίσω. Όταν λοιπόν το κράτος εμένα με εξαπατά, εγώ απέναντι στο κράτος, ποια θα είναι η συμπεριφορά μου? Τι να της απαντήσω? Άμα το κράτος σου συμπεριφέρεται ως απατεώνας, θα συμπεριφερθείς και εσύ το ίδιο. Αυτά θα της απαντήσω. Καλό. Θα απαντήσω και παρακαλώ, σε αυτό. Παρακαλώ. Θα απαντήσω. Είπα τι μου είπε η πολίτεκνη. Τότε εσείς δώσατε τα κίνητρα, γιατί τα δώσατε? Δώσατε δηλαδή τα κίνητρα να κάνει ένας κάποιο παιδί και μετά την άλλη μέρα όταν το κάνει του λες, ξέχασέ το αυτό που σου έδωσα. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ μην κάνετε διάλογο με τους συναδέλφους. Ένα λεπτό, να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Δεν τα κάναμε τα παιδιά μας γιατί ευελπιστούσαμε στα κίνητρα. Τα κάναμε γιατί πιστεύαμε στα παιδιά. Τα κάναμε γιατί πιστεύαμε. Αλλά λέω, ο άλλος το ένιωσε κατά αυτόν τον τρόπο. Πάμε παρακάτω. Εάν έχουμε λάβει υπόψη παρακαλώ λίγο ησυχία. Βορύδης.
σε ό,τι αφορά τη χορήγηση τη σύνταξη της πολιτικής μητέρας, κύριε Βορύδη, 175.000 δεν θα ξαναπάρει καμία ποτέ τίποτα. Ξεκάθαρες κουβέντες. Τη σύνταξη της πολύτεκνης μητέρας, την ισόβια, οι 175.000 δεν θα ξαναπάρει καμία. Ξεκάθαρες κουβέντες. Έτσι, δεν θα ξαναπάρει καμία. 102 ευρώ το μήνα. Δεν θα ξαναπάρει καμία. Ερχόμαστε στα επιδόματα. Ορίστε. Όχι. Μισό λεπτό. Παρακαλώ. Η μητέρα. Παρακαλώ κύριε συνάδελφε. Η μητέρα που έφερε την ισόβια σύντοξη, τα παιδιά της ήταν άνω των 23 ετών. Αυτές λοιπόν δεν πρόκειται να ξαναπάρει καμία τίποτα από τις 175.000. Και λέω το νούμερο για να ξέρω γιατί το λέω το νούμερο. Ερχόμαστε στα άλλα τα επιδόματα που είπε ο κύριος Βορύδης. Σε ό,τι αφορά τα επιδόματα. Παρακαλώ λίγο ησυχία. Καταρχήν δεν έχει ξεκαθαρίσει το τι θα γίνει. Δεν έχει ξεκαθαρίσει τίποτα το τι θα γίνει. Πάμε στην πράξη. Για να πάρει κανείς το επίδομα στήριξης, η διάταξη αυτή δεν έχει ψηφιστεί, δεν ξέρω πώς θα ψηφίσει στο τέλος και τι θα γίνει. Παρακαλώ κύριε συνάδελφοι, λίγο ησυχία δεν ξέρω πώς θα ψηφιστεί και τι θα γίνει. Αλλά με την άλλη διάταξη, το επίδομα στήριξης των παιδιών, να θυμάστε ότι το 2013 είναι αμφίβολο εάν εντός του 2013 πάρει κάποια οικογένεια αυτό το επίδομα. Διότι οι διαδικασίες, διότι θα πρέπει να υποβάλει πρώτα ηλεκτρονικά τη φορολογική δήλωση, να γίνει ο έλεγχος από τον ΟΓΑ, να υποβάλει δικαιολογητικά και αντιλαμβάνεστε ότι δεν πρόκειται να γίνει. Δεν ξέρω σε αυτή τη διάταξη εδώ το τι θα κάνετε. Τώρα, εάν άλλαξε τακτική η κυβέρνηση, έχω εδώ συνέντευξη του κυρίου Βρούτση στις 2 Δεκεμβρίου στο θέμα. Αναφερόμενος τα έκανε οικογενειακά. Δεν είναι οικογενειακά επιδόματα, το είπα και προηγουμένως. Αναφερόμενος εδώ αναφέρει ότι αξίωνε η Τρόικα να μειωθούν κατά 400 εκατομμύρια. Και δώσαμε μάχη, λέει, και τελικά το όφελος για τον προϋπολογισμό θα είναι 80 εκατομμύρια. Και σημειώνει, δεν μειώσαμε το κονδύλι, αλλάξαμε όμως στρατηγική εισάγοντας 3 καινοτομίες. Την απόλυτη διαφάνεια, τον έλεγχο μέσω ηλεκτρονικής διακυβέρνησης και τη δικαιοσύνη, ώστε να αρθρούν οι στρεβλώσεις που επικρατούσαν εδώ και δεκαετίες. Λοιπόν, αλλάξαμε τακτική, 3 καινοτομίες, απόλυτη διαφάνεια. Τον προκαλέσαμε τον Υπουργό να βρει μια περίπτωση που πήρε ένας πολίτεκνος το επίδομα ή τη σύνταξη χωρίς να είναι. Μία περίπτωση, όχι πολλές, μία. Καμία. Συνεπώς αυτό που λέει είναι αναλυθές, για να μην το πω ψευδές. Δεύτερον, τον έλεγχο μέσω ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Τι σημαίνει τον έλεγχο ηλεκτρονικής διακυβέρνησης? Ότι θα υποβάλει ο άλλος ηλεκτρονικά τη δήλωσή του και θα την κάνουνε? Δεν είχε όρια, δεν είχε εισοδηματικά κριτήρια. Τι θα έκαναν? Τώρα τελευταία έγιναν και μόνο το Δεκέμβριο τώρα εφαρμόστηκε για το επίδομα το Δεκέμβριο και μόνο για αυτούς που είχαν 4 παιδιά και είχαν εισόδημα πάνω από 45.000. Και λέει και για τις στρεβλώσεις του παρελθόντος επί δεκαετίες. Ποιες είναι οι στρεβλώσεις? Μία. Ποια ήταν η στρέβλωση? Τώρα αν απέδωσαν αυτά τα επιδόματα, από τα στοιχεία που είχαμε από το 1900 μέχρι το 1990, όσες έκαναν το τέταρτο παιδί, οι οικογένειες μειώνοντας συνεχώς. Όταν δόθηκε αυτό το επίδομα, άρχισε η αντίστροφη αύξηση και αυτοί που έκαναν το τέταρτο παιδί ήταν μέχρι 4.000 και το 1997 είχαν φτάσει στις 6.000. Συνεπώς, αυτά τα επιδόματα έπαιξαν ένα ρόλο και στη χειρότερη περίπτωση συγκράτησαν τον ακόμα κατήφορο που έχει πάρει αυτή η χώρα. Όταν το 1997 ο Γιάννης ο Μαρίνος με ειδική έκδοση του οικονομικού ταχυδρόμου τον Αύγουστο μας έλεγε εκεί ότι το 2025 η Ελλάδα, ο πληθυσμός της θα έχει 20% άνω των 65 ετών. Και είμαστε στο 2012 και έχουμε φτάσει το 20% είναι άνω των 65 ετών. Και τι περιμένουμε? Είπατε για το ασφαλιστικό. Ποιο ασφαλιστικό? Τι ασφαλιστικό να λύσουμε? Με ποιους? Με τους άνω των 65 ετών θα λυθεί το ασφαλιστικό όταν δεν υπάρχουν νέοι να δουλέψουν και να δώσουν εισφορές? Τι θα γίνει? Αυτή είναι η ιστορία. Δεν ξέρω αν ξέχασα κάτι να απαντήσω.
Εντάξει κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε. Αλλά για αυτό που είπε η κυρία Ξηροτήρη, ότι αυτά είναι τα ότι αυτοί που έχουν μέχρι 25.000 εισόδημα ελαφρύνονται, ποιοι ελαφρύνονται μέχρι τις 25. Σας ανέφερα το παράδειγμα αυτοί που έχουν 26. Με 26.000. Αυτός που έχει 8 παιδιά φέτος δεν πλήρωσε τίποτα και θα πλήρωσε 4.220. Τώρα λέμε για το επίδομα, εάν θα το πάρει και πότε. Αυτή την ώρα, κύριε Φεζιρόπλε, δεν έχει πάρει κανείς διπλάσια χρήματα. Παρακαλώ, ο κύριος Πρόεδρος απάντησε. Με αυτούς που παίρνουν, αυτοί που παίρνουν 6.000 εισόδημα, που τους βάζετε να τους δώσετε το 40 ευρώ, μέχρι 6.000, μέχρι 12.000 να τους δίνετε τα 2 τρίτα και από 12.000 μέχρι 18 να τους δίνετε το 1 τρίτο. Για αυτούς μιλάμε. Για αυτούς μιλάτε ότι παίρνουνε. Και λέτε για αυτή τη διάταξη. Ψηφίστε τη διάταξη, πώς θα ψηφιστεί και πώς θα εφαρμοστεί και τότε να τα ξαναπούμε. Εάν εσείς θεωρείτε δηλαδή ότι φαίνεται αυτή τη διάταξη και ευνοείτε τους πολυτέχνους και παραφρόνησαν οι πολίτεκνοι με αυτά που λένε, με αυτόν που τους εκπροσωπεί. Παραφρόνησαν οι πολίτεκνοι και δεν ξέρουν το συμφέρον τους. Εγώ σας είπα, οι 175.000 πείτε μου τι θα πάρουνε, που τους κόψατε την ισόβια σύνταξη. Πείτε μου τι θα πάρουν αυτές. Αυτές τι θα πάρουνε. Εκεί δεν μιλάτε. Παρακαλώ κύριοι συνάδελφοι. Εμείς σας είπαμε. Κύριοι συνάδελφοι, μη συνεχίζετε το διάλογο. Κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε. Εσείς θέλετε 86 εκατομμύρια. Νομίζω ότι έχετε ολοκληρώσει. Και δεν τα δέχεστε. Και μου λέτε για παρακαλώ. πολιτική. Παρακαλώ κύριε Τζαμτζή. Κύριε Τζαμτζή, σας παρακαλώ. Κύριε Τζαμτζή, σας παρακαλώ. Κύριε Τζαμτζή. Γιατί δεν τα καταργήσετε τα επιδόματα. Καταργήστε τα όλα. Καταργήστε τα όλα να τελειώσετε.